Ρίνεται. Επομένως, γιατί ο αγρότης έχει τρελαθεί, τι έπαθε? Κοιτάξτε, εγώ δεν θέλω και δεν μπορώ να δεχθώ άλλη εξήγηση πλην του ότι ίσως δεν το έχουν κατανοήσει στο σύνολό του αυτό το κομμάτι, διότι μιλήσαμε για το φορολογικό σε σύνδεση με το ασφαλιστικό. Ναι. Γιατί αυτά πρέπει να τα συνδέουμε. Προφανώς, αλλά... Όπου λοιπόν αυτό που αποδεικνύεται με διάφορα παραδείγματα, ας πούμε, ας πάρουμε ένα μέσο εισόδημα 5.000 ευρώ. Έτσι, και να το συνδέσουμε. Μέσο εισόδημα. Καθαρό εισόδημα, ναι. 5.000 καθαρό ευρώ. Αγροτικό και αυτό εισόδημα. Να το συνδέσουμε και με το ασφαλιστικό. Μάλιστα. Έχουμε λοιπόν από πλευράς φορολογίας, αν έχουμε το 13% που είναι σήμερα, 650 ευρώ, ναι, στο αντίστοιχο ποσό. Αυτό το 650 ευρώ φεύγει. Κερδίζεται. Μαρέ, κερδίζεται. Ναι, και έρχεται λοιπόν το ασφαλιστικό για να καλύψει τους κατά κύριο επάγγελμα αγρότες μέσα στο λογαριασμό που έχουμε από το 950 που πληρώνουν σήμερα το χρόνο για το ασφάλιστρο. Εάν το πάμε στο 16% που διασφαλίζει την Εθνική Σύνταξη, διότι είναι πάρα πολύ σημαντικό οι αγρότες να μην είναι παιδιά ενός κατώτερου Θεού, να διασφαλίζουν την Εθνική Σύνταξη. Εκεί λοιπόν έχουμε μια επιβάρυνση γύρω στα 340 ευρώ. Μάλιστα. Δέστε λοιπόν τώρα το 340 ευρώ που θα πληρώνουν επιπλέον οι αγρότες, δίπλα έχουμε μια μείωση ελάφρυνση 650 ευρώ. Άρα δηλαδή ουσιαστικά κερδισμένο βγαίνει, απαντώντας και στο μεγάλο ζήτημα που είναι το ασφαλιστικό. Διότι το ασφαλιστικό ήταν η αιχμή, ναι, θα έλεγα, των κινητοποιήσεων. Εσείς δηλαδή στην πραγματικότητα λοιπόν, τραβάτε μέσω του φορολογικού ποσά για να περάσετε ένα ποσό στο ασφαλιστικό. Λοιπόν, δεν υπάρχει οικονομική επιβάρυνση. Τώρα από εκεί και πέρα, οπωσδήποτε στο χώρο, έχουμε ένα σωρό άλλα προβλήματα τα οποία έχουμε το χρόνο να τα συγκρίνουμε. Γιατί υπάρχει ένα κρίσιμο. Ένα κρίσιμο στοιχείο, λέει μια ομάδα αγροτών. Το κρίσιμο στοιχείο είναι ποιος είναι ο αγρότης, ώστε να. Ακριβώς. Αφορούν τα μέτρα αυτά. Ακριβώς. Είπαμε, έχουμε να φτιάξουμε το μετρό αγροτών, να το περιορίσουμε σε αυτούς που κατά κύριο επάγγελμα ασχολούνται με την αγροτική δραστηριότητα. Ναι, αλλά εδώ σου βγάζει. Σου λέει ο άλλος, μου βγάζεις έξω έναν ο οποίος ο έρμος, ας πούμε, επειδή δεν βγαίνει. Βγάζει 5-6 χιλιάρικα και δεν ζει άνθρωπο. 5-6 χιλιάρικα λοιπόν, το χρόνο. Λοιπόν, κάνει και μια δεύτερη δουλειά για να μπορέσει να. Είπαμε λοιπόν ότι να το πάμε στο 51% το εισόδημα και να είναι ασφαλισμένοι στο λογά. Οπωσδήποτε, ναι, η βασική παράμετρος είναι να είναι ασφαλισμένοι στο λογά. Αυτό και έχει μια έννοια κοινωνικής προσέγγισης ότι ναι μεν στηρίζουμε τους κατά κύριο επάγγελμα αγρότες, αλλά δεν αφήνουμε και όλον τον υπόλοιπο κόσμο έξω, για τον απλούστατο λόγο ότι πρέπει να καταλάβουμε ένα πράγμα, ότι ο κάτοικος της Υπαίθρου, της επαρχίας, έχει την αγροτική δραστηριότητα ως ένα έτσι, εργαλείο πολυαπασχόλησης, συμπλήρωσης εισοδήματος. Ναι. Ουέ και αλίμονο, εάν δεν στερήσουμε τη δυνατότητα στον υπόλοιπο κόσμο. Δεν θα είναι ο δικηγόρος ή ο γιατρός, διότι αυτός είναι ασφαλισμένος στο δικό του ταμείο. Θα είναι αυτός που είναι ασφαλισμένος στον ΟΓΑ που κάνει αυτή την. Ναι. Και ξέρετε ότι μας βοηθάει και πάρα πολύ στο να έχουμε αγροτική παραγωγή. Τώρα, προχθές, κύριε Υπουργέ, στη συνάντηση που ήσασταν εκεί. Τι υπόθηκε, βγάλατε κάποιο συμπέρασμα, γιατί οι αγρότες βγήκαν και είπαν ότι φύγαμε με άδεια χέρια? Ενώ εξηγήθηκαν όλα αυτά, όπως λέτε, τι ήταν εκεί, μήπως ήταν μεγαλοαγρότες, τι ήταν οι άνθρωποι που ήταν εκεί? Τώρα να σας πω ότι κάποια στιγμή, έτσι, ολοκληρώνοντας τη συζήτηση, είπαμε να κάνουμε ένα διάλειμμα για να κλείσουμε την συζήτηση. Όπου μετά το διάλειμμα, ξαφνικά αυτά που προηγούμενα είχαμε βάλει στη συζήτηση και φαινόταν ότι συμφωνούσαμε, παραδείγματος χάρη, εκεί που είχαμε για το 12.000 ευρώ, εμφανίζονται ξανά και μας ζητάνε 24.000 ευρώ. Μετά το διάλειμμα αυτό δηλαδή, αντιλαμβάνεστε το 24.000 ευρώ, ποιος καλύπτει? Καλύπτει τους μεγαλοαγρότες, καλύπτει όλους αυτούς οι οποίοι δεν είναι ο κορμός, αυτό που σας είπα, το 85 με το 90%. Ναι, και αντιλαμβάνεστε και τους το εξηγήσαμε. Παιδιά, δέστε δίπλα τι βιώνει η κοινωνία. Αντιλαμβάνεστε ότι η κοινωνία είναι δυνατόν, έτσι, να αποδεχθεί. Και δεν εννοώ ότι θα τους βάλουν στο κοινωνικό αυτοματισμό, αλλά έτσι μια συνοχή θέλουμε να έχουμε. Και έχουν οι ίδιοι, έχουν τη συμπαράσταση της κοινωνίας. Όλα αυτά όμως μέχρι ένα όριο, αντιλαμβάνεστε, γιατί 24.000 ευρώ αφορολόγητο, αφορολόγητο
Δεν είναι. Γύρισαν δηλαδή με άλλες θέσεις μετά, όπως λέτε. Ναι. Ή ας πούμε αυτό, αυτό που συζητούσαμε για το 51% του αγρότη. Ναι. Ξαφνικά να πάμε στο 80%. Δεν γίνεται. Φανταστείτε τώρα να ξεκινάει ένας νέος αγρότης. Και τους το τόνισα. Δεν θέλουμε να βάλουμε νέο κόσμο μέσα. Πώς λοιπόν αυτός ο νέος κόσμος θα έχει διασφαλισμένο από την αρχή ένα τόσο μεγάλο εισόδημα για να έχει τα κίνητρα του κατά κύριο επάγγελμα αγρότη? Δεν θα πρέπει να τον βοηθήσουμε? Επειδή το λέτε όμως. Μισό λεπτό τώρα. Αυτός ο νέος αγρότης, και όχι μόνο, όμως, σου λέει εντάξει. Αλλά εγώ, για να μπορέσω να δουλέψω και να παράξω και να υπάρχουν αποτελέσματα, και εγώ να ζω σαν άνθρωπος και το κράτος να βγάζει κάποια λεφτά, και η χώρα γενικώς να προοδεύει, που λέμε, πρέπει να έχω αυτή τη δυνατότητα. Και δεν είναι μόνο η ιστορία πόσο φορολογούμε και πώς φορολογούμε ή τι δίνω για το ασφαλιστικό. Είναι και πώς παράγω. Διότι εσύ μου έχεις το πετρέλαιο ακριβό, μου έχεις το ρεύμα ακριβό, το ΦΠΑ για τα λοιπάσματα και για τα άλλα είναι ακριβά. Είναι δάνεια από τις τράπεζες ΙΟΚ, δεν μου ρυθμίζεις τα κόκκινα και με πνίγουνε. Πώς θα είστε τώρα, έτσι, γιατί βάλετε 3-4 πράγματα. Μα είναι ο προσδιορισμός, το κόστος παραγωγής αρκετά υψηλό. Έχουμε πει λοιπόν να κάνουμε μια παρέμβαση όσον αφορά το ενεργειακό και κυρίως το κομμάτι που αφορά τη ΔΕΗ, να δούμε πώς θα έχουμε, τουλάχιστον γιατί οφείλεται ένα μεγάλο ποσό σε δόσεις να πληρώσουν, και ταυτόχρονα να φέρουμε την ρύθμιση για εγκατάσταση μικροφωτοβολταϊκών σε οργανωμένες ομάδες. Ναι. Θα το δούμε πώς θα περπατήσει αυτό το πράγμα, ώστε να απαντήσουμε στο ενεργειακό, που είναι ένα μεγάλο ζήτημα. Για τους νέους αγρότες, ιδιαίτερα στο πρόγραμμα αγροτικής ανάπτυξης, το οποίο τώρα ξεκινάει και το έχουμε μπροστά μας, προβλέπουμε σχέδια βελτίωσης δράσης που θα τους έχουν ενισχύσεις από 11.000 μέχρι 22.000 για να μπορέσουν να ξεκινήσουν, για να μπορέσουν να περπατήσουν. Υπάρχει ένα πρόβλημα με τους νέους αγρότες, το οποίο φάνηκε τώρα με τα δικαιώματα, γιατί όπως αντιλαμβάνεστε, τα δικαιώματα είναι θέμα της κοινής αγροτικής πολιτικής, θέμα κανονισμών. Δεν τα κανονίζουμε μόνοι μας. Όπου μπήκαν το 14 νέοι αγρότες, οι οποίοι είχαν ως σημείο αναφοράς εξαιτίας του κανονισμού, είναι λεπτομέρειες αυτά, αλλά, ναι, αλλά έτσι, το 13 με αποτέλεσμα να τους πετάξει έξω το. Το σύστημα, ναι. Το σύστημα όσον αφορά τα δικαιώματα. Ήδη κάνουμε μια προσπάθεια να τροποποιηθεί ο κανονισμός, να τους καλύψουμε. Δηλαδή θέλω να πω, είναι πολύπλοκο το πράγμα. Λέμε για το κόστος παραγωγής. Θεσμοθετούμε την κάρτα του αγρότη, έχοντας τις ενισχύσεις ως βάση ναι, για να μπορούν να παίρνουν δάνειο, χαμηλότοκα δάνεια. Βρισκόμαστε σε συνεννόηση με την Ένωση Ελληνικών Τραπεζών για να μπορούν να έχουν τα χρήματα αυτά πιο μπροστά, για να έχουν ρευστότητα. Αυτό τους εξασφαλίζει αμέσως ένα 10% μείωση στο κόστος των εφοδίων. Δηλαδή, κάνουμε τέτοιου είδους παρεμβάσεις, αλλά έχουμε και μία συμφωνία. Μην κρυβόμαστε. Μα αυτό ήθελα να σας ρωτήσω μετά, γιατί τώρα. Το θέμα της προκαταβολής, μία επιστροφή της προκαταβολής πετρελαίου. Ναι. Το ψηφίσαμε. Και το ψηφίσαμε διότι στη συμφωνία αναφέρεται ρητά. Όχι μια γενική συμφωνία, ρητά. Όπως το θέμα της προκαταβολής, όπως το θέμα του ΦΠΑ που πήγαμε από το 13 στο 23. Το ψηφίσαμε. Άρα λοιπόν πώς το αντιμετωπίζουμε αυτό, τηρώντας βιβλία εισόδων-εξόδων. Καταλαβαίνετε ότι όλο αυτό το κομμάτι θέλει παρεμβάσεις, τις οποίες έχουμε σχεδιάσει, δεν μπορούν όμως να γίνουν. Για να δούμε όμως το περιβάλλον στο οποίο γίνεται τώρα η κουβέντα. Διότι από τη μια πλευρά υπάρχει συνεχιζόμενη αντίθεση ενός μεγάλου κομματιού, των ανθρώπων που ήρθαν, τους είδατε προχτές, δεν ξέρω τι θα γίνει σήμερα με τα υπόλοιπα μπλόκα, αλλά η προηγούμενη σου λέει όχι. Και συνεχίζουμε. Έχετε λοιπόν ένα συνεχιζόμενο πρόβλημα με κλείσιμο των δρόμων, κλείσιμο πρόσβαση σε περιοχές, ένταση κτλ. Πώς το αντιμετωπίζετε? Γιατί είχαμε και την παρέμβαση της εισαγγελέως του Αρείου Πάγου χτες. Ακούω και τις διάφορες φωνές από πολίτες που σου λέει: για κάτσε, παιδιά, δεν είναι μόνο οι αγρότες, είμαστε και εμείς που είμαστε επαγγελματίες. Εγώ θέλω να περάσω τα μεταφορικά μου, ό,τι έχω παραγγείλει, και πάει λέγοντας. Η μετακινήση των πολιτών, πώς θα αντιμετωπίζετε? Η κυβέρνηση, και θα το ρωτήσω ευθέως, είναι αποφασισμένη να λύσει το πρόβλημα του αποκλεισμού πάση θυσία ή όχι? Θα πάει δηλαδή σε μεθόδους που καταγγέλουν διάφορες πλευρές ότι είναι αυταρχικές, ή θα αφήσει το πράγμα από μόνο του, που λένε, να σαπίσει? Κύριε Λιρτζή, πρέπει να δούμε γενικότερα τις κινητοποιήσεις κοινωνικών ομάδων. Εκ των πραγμάτων, κάποιες δυσκολίες και προβλήματα δημιουργούν. Εντάξει, δεν λέω από γι' αυτό. Εκεί και πέρα, η παρέμβαση της κυρίας Κοντζαμάνη είναι στα πλαίσια τήρησης της νομιμότητας. Εμείς από τη δική μας πλευρά, και θέλετε και προσωπικά, από εδώ και 35 μέρες, εγώ θα σας έλεγα εδώ και από την ώρα που βρίσκομαι στο Υπουργείο, Διάλογος, μόνο έτσι λύνονται τα προβλήματα. Δεν υπάρχει περίπτωση από την πλευρά της κυβέρνησης να
σταματήσει το διάλογο. Βεβαίως, αυτό δεν σημαίνει, για να είμαι ξεκάθαρος, ότι περιπτώσεις βανδαλισμών όπως αυτή που είδαμε με το περιπολικό, δεν σημαίνει εκεί ότι συμφωνούμε. Εγώ είδα προπυλακισμούς, είδα επιθέσεις εναντίον των συναδέλφων σας, και θέλω να, θέλω να το τονίσω πραγματικά, ότι οι βανδαλισμοί που γίνονται σε βάρος των... και οι εκβιασμοί σε βάρος των βουλευτών, να το ξέρουν οι αγρότες, τους χαλιβδώνουν περισσότερο, γιατί οι βουλευτές γνωρίζουν ποια είναι η κατάσταση και έχουν δώσει μάχες για τους αγρότες και δεν έπρεπε να τη χάνουν τέτοια συμπεριφορά. Εντάξει, αυτά τα καταδικάζουμε όλοι, κύριε Υπουργέ, και έχουν καταδικαστεί. Αλλά εγώ θέλω να πω ότι η κυβέρνηση... Ξέρω, είπα προεκλογικά και αλλιώς μου τα έλεγες και τώρα αλλιώς μου τα κάνεις. Πέρα από αυτό, ρε παιδί μου, αυτό εντάξει. Ναι, αλλά αυτό δεν σου δίνει το δικαίωμα να παναδείρεις τον βουλευτή. Ούτε συζήτηση. Δεν το συζητάμε. Εγώ θέλω να πω άλλο. Ότι η κυβέρνηση εδώ, πιστεύω, έτσι συνηθίζεται τουλάχιστον, να είναι όλων των Ελλήνων. Δεν είναι κάποιων Ελλήνων. Εδώ οι άλλοι Έλληνες δεν έχουν δικαίωμα να κινούνται, να μετακινούνται. Τι θα γίνει? Εκτός αν περιμένετε να βγάλετε το φίδι από την τρύπα, κύριε Κουτσαμάνη, που θα κάνει τη δουλειά σας και πολύ σωστά. Άσχετα αν δεν σας αρέσει. Γιατί άκουσα χθες τον Πρωθυπουργό να παίρνει αποστάσεις. Και δι' αυτού του τρόπου να παρεμβαίνει στη δικαιοσύνη, κύριε Υπουργέ. Διότι αυτό είναι παρέμβαση. Δεν είναι παρέμβαση. Είναι. Απλά ο Πρωθυπουργός είπε βεβαίως η κυρία Κουτσαμάνη στα πλαίσια των αρμοδιοτήτων της. Ναι. Έπραξε, από εκεί και πέρα η κυβέρνηση όταν βρίσκεται με μια κοινωνική ομάδα σε ένα διάλογο αντιλαμβάνεστε ότι θέλει απερίσπαστη να ασχοληθεί με τα προβλήματα τους. Θα ανοίξουν τα μπλόκα, κύριε Υπουργέ. Τι λέτε στους πολίτες τους άλλους, πέρα από τους αγρότες? Μπορεί κάποιος να φύγει σήμερα από εδώ να πάει στη Θεσσαλονίκη? Όχι, είναι η απάντηση. Γιατί? Να σας πω κάτι, διότι όταν έχουμε συνομιλητές απέναντι που εκπροσωπούν ένα κόσμο που βρίσκεται σε κινητοποίηση, νομίζω πρέπει να λαμβάνουν σοβαρά όλες τις παραμέτρους και κυρίως σας είπα προηγούμενα ότι εγώ όταν για παράδειγμα και έκλεισε προχθές συνάντηση, είπα στους αγρότες ότι κάνατε ένα αγώνα, είχατε το δίκιο σας. Στηρίζετε την ιδιαιτερότητα του χώρου σας. Αυτή η κυβέρνηση τη στηρίζει, η Ευρωπαϊκή Ένωση τη στηρίζει και την αποδεικνύουμε και με τα νούμερα. Από εκεί και πέρα έχετε έναν κόσμο πίσω σας και θα πρέπει και τον κόσμο να στηρίξετε ουσιαστικά με αυτά που ήδη σας ανακοίνωσε ο Πρωθυπουργός, αλλά και εσείς να επικοινωνιακά να βγείτε. Μην χάσετε και το δίκιο σας. Νικήσατε, κερδίσατε. Αυτά τα δύο ζητήματα έπρεπε να όρια, τα σκεφτούν και να υπηρετήσουν. Κάποιος πρέπει να παίρνει και ένα όριο, καμιά γραμμή. Να κλείσουμε επιστρέφοντας λίγο στα ζητήματα της φορολόγησης και του ασφαλιστικού. Γιατί είναι μερικοί φίλοι εδώ αγρότες και νομίζω ότι έχουν και το δίκιο τους. Λέει εντάξει, λέει για τους, με το 5.000 και το 7.000 και το 8.000. Αλλά δεν είναι κανείς πλούσιος άμα βγάζει 15.000 ευρώ. Και το 15.000 ευρώ, λέει, δηλαδή κλιμακωτά, πάνω από το 9,5-10 κτλ. Κλιμακωτά η φορολόγηση ανεβαίνει. Και ανεβαίνει και εκεί και ανεβαίνει και στο ασφαλιστικό. Και επομένως γίνεται για έναν άνθρωπο που βγάζει 15.000 και που δεν είναι κανένα ποσό. Βέβαια. Δεν είναι μεγάλο αγρότης, γίνεται ασφικτικό. Τι λέτε? Οι λογαριασμοί δείχνουν ότι μέχρι 12.000 ευρώ εισόδημα, το αποτέλεσμα είναι κέρδος μέχρι και 150-200 ευρώ. Ωραία, από 12.000 ευρώ και πάνω, όντως, με μια αύξηση σταδιακή, για να φτάσουμε αυτό που λέμε στο ποσό που απαιτείται για να υπάρχει εθνική σύνταξη, που σας είπα προηγούμενα. Βεβαίως, αυτό αντιλαμβάνεστε ότι δεν έχει μια τέτοια αύξηση που του δημιουργεί πρόσθετο πρόβλημα από αυτό που υπήρχε σήμερα. Και σε αυτή την περίπτωση πάλι θα είναι ωφελημένος αυτός ο οποίος τουλάχιστον φτάνει μέχρι τις 20.000. Από εκεί και πέρα τι να κάνουμε? Κάποιος πρέπει να επιβαρυνθεί κιόλας. Λοιπόν, καλημέρα, καλημέρα κύριε Υπουργέ. Θα σας ευχαριστούμε τη σημερινή συνάντηση. Σήμερα έτσι καλώς και εγώ εκεί θα να βρεθεί λύση. Πιστεύω ότι η σημερινή συνάντηση θα είναι αποτελεσματική, γιατί αυτό που αυτή την ώρα... Να το πω κι αλλιώς. Γνωρίζεστε κιόλας χρόνια τώρα και εσείς επειδή είστε χρόνια στον αγροτικό, δηλαδή και με τον κύριο Μπούτα και τους άλλους. Να είναι αποτελεσματική κυρίως. Περιμένετε να το βγάλετε πέρα με τον Μπούτα? Έχετε καμιά ελπίδα? Κύριε Υπουργέ, δεν πάτε για καφέ καλύτερα? Λοιπόν, να σας πω, εσείς οι καρδιτσιώτες είστε άνθρωποι οι οποίοι επιμένετε μεν, αλλά έχετε μέσα. Οπότε. Καλά, μα δείξτε το φιλότιμο τώρα. Εμάς τους κριτικούς ήταν ότι αμαγρύψαμε. Με τους κριτικούς δεν πάτε καλά, με εμάς θα τα βρείτε κάποια στιγμή. Καλημέρα κύριε Πουστόν. Θα δούμε τα αποτελέσματα σήμερα και θα τα συζητήσουμε. Λοιπόν, διάλειμμα εμείς και επιστρέφουμε. Ακολουθήστε μας για γλυκές αποδράσεις.
Είμαστε στο χωριό της Σοκολάτας, στη Νότια Γαλλία, σε ένα μικρό χωριό στο Ερμιτάζ. Ο Στέλιος Παρλιάρος σε μια συνάντηση κορυφής. Welcome in Ιγέζ Αρχίμιες. Βήμα-βήμα όλα τα μυστικά ενός κορυφαίου ζαχαροπλάστη. Δύο ολοκένουργια γλυκά που όμως όλοι τα ξέρουμε. Μοναδικό τιραμισού και ασυναγώνιστο μιλφέι. Το Σάββατο στις 8 το βράδυ. Δέκα χρόνια φροντίζουμε να έχετε ελευθερία στην κίνηση. 10 χρόνια CHA ανακουφίζει από τον πόνο και ελευθερώνει τις κινήσεις σας. CHA από τη Viva Farm.